Αγίας είναι Άγιος Όστης, Αλέα, Βουνόμ, Γαρέα, Δεμήρη, Επισκοπή, Κερασίτσα, Κάνδαλος, Καμάρι, Λιθοβούνια, Μαγούλα, Μανθηρέα, Μαυρίκη, Ρίζες, Στρίγκος, Στάδιο, Τζίβα και Ψιλιβρύση. Κατάγαμε από ένα παιδινό χωριό το οποίο ονομάζεται Στάδιο Τεγέας. Εκεί ζω από τότε που γεννήθηκα έως και σήμερα. Το χωριό μου έχει πολλά σπίτια, τα οποία είναι μεγάλα, με μεγάλους κήπους. Επίσης, είναι βαμμένα με ωραία χρώματα. Είμαστε περήφανοι που γεννηθήκαμε στον τόπο αυτό, όπου το ψυχρό και υπηρετικό κλίμα με τις σκληρές συνθήκες ζωής εσφράγισαν τις αρετές και το χαρακτήρα των ανθρώπων. Είναι ένα χωριό όμορφο που σχεδόν δεν του λείπει τίποτα. Έχει το κέντρο εξυπηρέτησης πολιτών, φαρμακείο, γιατρείο, μίνι μάρκετ, αίθουσα πνευματικών εκδηλώσεων, βιβλιοθήκη, το σχολείο μας που έχει παιδιά από όλη την Αιγαία. Επίσης, έχει ένα βενζινάδικο και ένα φούρνο. Εγώ το θεωρώ μεγάλο το χωριό αυτό. Στις πλατείες φυτρώνουν όμορφα και μυρωδά τα λουλούδια και την άνοιξη και το χειμώνα τα σκεπάζει το χιόνι. Έχει 3 μαγαζιά και ένα γήπεδο ποδοσφαίρου. Οι κάτοικοι είναι κυρίως αγρότες και κουράζονται να βγάλουν το ψωμί των παιδιών τους. Ήρθα εδώ μαζί με τους γονείς μου για να βρουν μια καλύτερη δουλειά. Το χωριό μου, το Στάδιο, έχει μια τεράστια εκκλησία που χωράει όλους τους κάτοικους του χωριού. Η εκκλησία του χωριού είναι μεγάλη, όμορφη και κατάλληλη για όλους τους κατοίκους του χωριού. Αν και κάποια χωριά ερήμωσαν, κάποια υπάρχουν ακόμη. Ένα από αυτά είναι και το δικό μου. Γεννήθηκα και ζω στο χωριό των προγόνων μου, το Καμάρι. Το χωριό μας έχει πολλά σπίτια, πολύ πράσινη, πολλά μαγαζιά, πολλά καφενεία, πολλά δημαρχία και πολλά σχολεία. Κάτοικοι όμως ασχολούνται με την γεωργία και εμείς τους βοηθάμε γι' αυτό. Τα προϊόντα του χωριού μου είναι γεωργικά και κτηνοτροφικά. Βγάζει αρκετές ποτάτες, σκόρδα και γαλακτοκομικά. Παλιότερα το χωριό μου είχε περισσότερους κατοίκους, ενώ τώρα έχει 100 μόνιμους κατοίκους. Σήμερα οι υπόλοιποι έχουν πάει στην πόλη. Εγώ ήρθα από άλλη χώρα. Στην Ελλάδα ήρθαμε για μερικούς λόγους. Τι δουλειά κάνετε? Δουλεύω στα χωράφια. Σ' αρέσει εσένα αυτή η δουλειά? Όχι. Έχει λίγα σπίτια και λίγους κατοίκους. Περισσότεροι έχουν φύγει για το εξωτερικό ή ζουν σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας. Μαζεύονται στο πανηγύρι του Άη Ηλιά και της Παναγίας. Το χωριό μου μπορεί να είναι μικρό, αλλά εγώ το αγαπώ, γιατί εδώ γεννήθηκα και μεγαλώνω και εύχομαι να παραμείνει χωριό και να μην γίνει ποτέ μια μεγάλη πόλη. Έχω γεννηθεί στο Στάδιο. Γεννήθηκα 1943. Μεγάλωσα στο Στάδιο, τελείωσα το δημοτικό στο Στάδιο, πήγα στο γυμνάσιο του Τεγέας και μετά μετανάστευσα και πήγα στην Αμερική όπου σπούδασα. Πήγα στο Πανεπιστήμιο του Ιλινόι και πήρα δίπλωμα σε λέγεται Engineering Physics. Και μετά από εκεί πήγα στο MIT και έχω πάρει μάστερς και διδακτορικό σε Nuclear Engineering, δηλαδή πυρηνική τεχνολογία. Και για τα τελευταία περίπου 35 χρόνια εργάζομαι στην πυρηνική βιομηχανία της Αμερικής. Αυτή τη στιγμή είμαι σύμβουλος σε μερικές ηλεκτρικές εταιρείες που ορίζουν πυρηνικά εργοστάσια και τους βοηθάω για την ασφαλή λειτουργία των πυρηνικών εργοστασίων και για την οικονομική λειτουργία των πυρηνικών εργοστασίων. Θεωρώ τον εαυτό μου σαν έμπειρο στην πυρηνική βιομηχανία σε όλα τα θέματα της βιομηχανίας, από καύσιμο μέχρι ασφάλεια, μέχρι συντήρηση κτλ. Αλλά όμως οι σκέψεις μου πάντοτε, ασχέτως τι κάνω στην Αμερική, οι σκέψεις μου όταν με ρωτήσει κανείς που είναι οι ρίζες σου, οι ρίζες μου είναι πάντα στο Στάδιο. Γιατί? Διότι μεγάλωσα εκεί, όλες μου οι αναμνήσεις είναι στο χωριό μου. Όταν έρχομαι στο χωριό μου, νομίζω γίνομαι παιδί πάλι. Αυτό δεν ξέρω αν μπορείς να το καταλάβεις, αλλά στην πραγματικότητα πρέπει να μένεις στο εξωτερικό για να καταλάβεις αυτή την έκφραση. Έρχομαι στο χωριό και νομίζω ότι δεν έχω φύγει ποτέ. Σαν μικρά παιδιά
θυμάμαι, περιμέναμε του Αγίου Κωνσταντίνου στις 21 Μαΐου και μερικά από τα παιδιά φεύγαμε, γιατί γινόταν πανηγύρι στο χωριό, φεύγαμε και πηγαίναμε σε ορισμένα κτήματα που είχαν κερασές και μπορούσαμε να πηγαίνουμε να κλέψουμε κεράσα. Καταλάβατε, πολλές φορές δεν είχαν γίνει, αλλά εμείς κόβαμε. Εδώ ακριβώς ήταν ένα μονοπάτι το οποίο έβγαινε στον δρόμο. Και αυτός ήταν ο τρόπος που ανεβαίναμε απάνω. Φέραμε μαζί μας το άλογο, το φέρναμε εδώ πέρα πάνω το άλογο, το ζεύαμε στο μαγκάνι και αρχίσαμε τη δουλειά. Αυτό ήταν το πηγάδι μας, βεβαίως. Σε αυτό το πηγάδι, σαν παιδάκι, εργάστηκα πάρα πολλές φορές. Αρχίζοντας με το να προσέχω πάντα να γυρίζει το άλογο. Υπήρχε ένα ξύλο και γύριζε το μαγκάνι και φυσικά το μαγκάνι γυρίζοντας, οι τέσσερις γύριζαν και έφερε νερό απάνω, το οποίο νερό χυνόταν εκεί και μετά έβγαινε στον καταπότη και πήγαινε γύρω-γύρω και πόντιζαμε την πατάτα. Αλλά το πιο ευχάριστο για μένα ήταν το τέλος. Όταν τελειώναμε, εξέζευα το άλογο από το μαγκάνι, ανέβαινα, καβάλαγα το άλογο και έτρεχα στο σπίτι. Αλλά εκείνο που με ενδιέφερε πολύ ήταν ο καλπασμός που έκανα πάνω στο άλογο. Αυτό πραγματικά μου άρεσε. Το πηγάδι αυτό, καθώς επίσης και όλα τα πηγάδια που βλέπετε εδώ στην περιοχή, είναι γύρω στα από 8 μέχρι 10 μέτρα βάθος. Και όταν έστιβε το πηγάδι, δηλαδή οι τέσσερις γυρίζανε, αδειάζανε το νερό με λίγα λόγια. Κατεβαίναμε κάτω. Εγώ έχω κατέβει κάτω σε αυτό το πηγάδι και προσπαθούσα να δω από πού έρχεται το νερό. Και βλέπεις, το νερό μαζεύεται σταγόνα. Η μόνη διαφορά είναι πώς παραγάγεις ενέργεια. Η ενέργεια, ας πούμε, στο μαγκάνι έρχεται από το άλογο. Η πυρηνική ενέργεια είναι ο ηλεκτρισμός που έρχεται στο μοτέρ και επιτυγχάνει τα ίδια πράγματα. Φυσικά το άλογο ήταν πολύ απλό. Χρειαζόταν μόνο λίγο σανό και τίποτα άλλο. Η πυρηνική ενέργεια είναι λίγο πιο πολύπλοκη να την παραγάγει κανείς. Η πυρηνική ενέργεια δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα ποσό ενεργείας που παραγάγεται όταν γίνεται η σχάση του ουρανίου. Έχεις το πυρηνικό καύσιμο, το οποίο αποτελείται από ουράνιο, αποτελείται συνήθως από δύο. Τα κύρια στοιχεία είναι δύο, το ουράνιο 238 και το ουράνιο 235. Από τα δύο αυτά ισότοπα του ουρανίου, το ουράνιο 235 είναι αυτό που σχάται, δηλαδή που σπάζει. Και τι συμβαίνει, ένα νετρόνιο, όταν εισέλθει στον πυρήνα του ουρανίου 235, ο πυρήνας του ουρανίου σχάται, δηλαδή σπάζει σε δύο κομμάτια. Αλλά η σχάση αυτή γίνεται μέσα στο μέταλλο, στο ουράνιο και έχει τεράστια κινητική ενέργεια. Αλλά δεν μπορεί να πάει πουθενά, διότι είναι μέσα στο μέταλλο. Οπότε η κινητική του ενέργεια αμέσως μετατρέπεται σε θερμότητα. Και κατά αυτόν τον τρόπο θερμαίνεται το καύσιμο, το πυρηνικό καύσιμο θερμαίνεται. Επομένως, έχουμε νερό που περνάει έξω από το καύσιμο, ζεσταίνεται το νερό σε μεγάλη θερμοκρασία και μεγάλη πίεση και από την μεγάλη θερμοκρασία και με τη μεγάλη πίεση παραγάγεται ατμός, ο οποίος κινεί μια τουρμπίνα, η οποία τουρμπίνα κινεί μια μεγάλη γεννήτρια και παραγάγουμε ηλεκτρισμό. Αυτό είναι απλός ο τρόπος. Μετά με το να ποτίζω πατάτες, αυτή τη στιγμή είμαι σύμβουλος σε ηλεκτρικές εταιρείες που έχουν πυρηνικά εργοστάσια και που προσπαθούν να αυξήσουν τη δύναμη των πυρηνικών αντιδραστήρων. Και είμαι υπεύθυνος για την ασφάλεια των πυρηνικών αντιδραστήρων και για τα καύσιμα. Αυτό το πηγάδι θα πρέπει να το είχε χτίσει ο παππούλης μου, να το είχε σκάψει ο παππούλης μου. Διότι εγώ έτσι το γνώρισα. Και ο πατέρας μου αργότερα φυσικά το ίδιο είχε και ο αδερφός μου το ίδιο έχει. Υποθέτω ότι θα πρέπει να είναι περίπου, ίσως να είναι και 100 χρονών πηγάδι. Είναι αθάνατα πηγάδια. Θα παραμείνουν εδώ πέρα ποιος ξέρει πόσους αιώνες ακόμη. Αυτές, σε διαβεβαιώ, είναι μέλι. Αυτό το δέντρο που βλέπεις αυτή τη στιγμή είναι παραφιάδα ενός παλιού μιας μεγάλης ηλιγδιάς που ήταν εδώ όταν ήμουν εγώ παιδάκι. Αυτή ξεράθηκε, αλλά οι ρίζες της ποτέ δεν ξεράθηκαν. Και αυτή είναι παραφιάδα και βλέπω ότι μετά από 60 χρόνια παραγάγουν τις ίδιες ηλίγδες που έτρωγα εγώ σαν παιδάκι.
Και ξέρεις, δεν μπορώ να σου πω τι χαρούμενος είμαι που τις βρήκα αυτές, διότι θα πάμε τώρα να τις πλύνουμε και θα τις δοκιμάσουμε. Θα δείτε ότι είναι μέλι, πραγματικά είναι μέλι. Θα πιάσω μια πατάτα να τραβήξω. Να, εδώ παραδείγματος χάρη. Δεν βγαίνει, δεν έχει τίποτα. Να τι. Πατάτα. Να σας πω και κάτι το οποίο είναι πολύ σπουδαίο, Πολύ σπουδαίο. Πώς πίναμε νερό από τον καταπότη, ξέρετε πώς? Όχι, Έτρεχε το νερό στον καταπότη και κάναμε αυτό το πράγμα. Σπάζαμε ένα φύλλο. Βλέπετε από την κολοκυθιά. Βλέπετε είναι σαν σωλήνας. Το σπάζαμε σε 2 σημεία. Είχαμε και ένα μαχαιράκι για να το κόβουμε καλά. Και βλέπετε ρουφούσαμε το νερό. Πηγαίναμε κάτω στον καταπότη όπως ήταν ο καταπότης και πίναμε νερό. Κατάλαβες? Αυτό είναι τρομερά ενδιαφέρον. Βλέπετε ότι και παιδάκια ακόμη είχαμε κάτι, πώς να σου πω, μηχανικά είμαστε αρκετά ανεπτυγμένοι.